Εσύ δεν φοβάσαι τέψη, έτσι δεν είναι? Χαίστηκα εκεί πάνω. Φύγαμε από την Κερουάν έχοντας περάσει πολύ όμορφα με τους ανθρώπους που γνωρίσαμε εκεί. Η μέρα ηλιόλουστη και εμείς κατευθυνόμαστε προς την πόλη Ελτζέμ, πασίγνωστη για τα χειροποίητα ψηφιδωτά της. Η διαδρομή ήταν απόλαυση. Οι δρόμοι γεμάτοι υπαίθριους μικροπολιτές που μας χαιρετούσαν καθώς περνούσαμε, γιατί ο Δίας τραβούσε την προσοχή όλων από μακριά. Like a moth to a fire, pulling closer to danger. In the arms of a stranger. I've been trying to figure out what we really were about together. We lived in different universes, empty promises for worse or better. The challenges of me and you, what's the point of trying to unravel? Είμαστε εδώ στο παλαιοπωλείο του Αμπίμπ. Είναι ένας φοβερός χώρος με πολλές χιλιάδες παλιά πράγματα. Έχει εδώ μέσα και πολλούς θησαυρούς, δηλαδή αυτοί που συλλέγουν θα τους ήταν πολύ ενδιαφέρον αυτό το μέρος. Hello Abid. Say, ça va, Yunnan. Πολύ ωραίο. Κοιτάω ανάποδα φυσικά, γιατί τα αραβικά είναι... οκ. So 120 anni. 120 χρόνια. No. 100? Wait. 120? In Yunnan, 120 χρόνια. Voilà. Αυτό είναι ένα Κοράνι 120 ετών. 120 ετών. Chapter N. Allah. Κοράνι. Να φύγω από το λίξο. Στο φως. Voilà. La lumière. Oui, très bien. How many times have I fallen for you? Every promise you never delivered. How many times are the words that you say any mix in the sweet pas que là. Ça, I know what you're saying. tout ça, pour les mariages. Pour les mariages. But hey, I got news. I ain't falling for all of that glitter this time. As ready as I can be this time. I'll be running free.
κατά περίεργο τρόπο, σε κάθε χώρα που επισκεφτόμαστε, βρίσκουμε κάτι το οποίο μοιάζει με κάποια άλλη χώρα. Είμαστε στην πόλη Elgem και είμαστε στο αμφιθέατρο της Elgem, το οποίο είναι πανομοιότυπο με το Κολοσσέο της Ρώμης. I know what you're saying, don't need no explaining. You're making me shake and shiver. You're shining your shoes, but hey, I got news, I ain't falling. Το αμφιθέατρο της Elgem χτίστηκε το 238 μετά Χριστόν. Είναι ένα από τα πιο καλοδιατηρημένα πέτρινα ερείπια της Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας στον κόσμο και το μοναδικό στην Αφρική. Όπως και άλλα αμφιθέατρα της Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας, χτίστηκε για θεατρικές εκδηλώσεις και χωρούσε περίπου 35.000 θεατές. Θεωρείται ένα από τα μεγαλύτερα αμφιθέατρα σε όλο τον κόσμο. Χαρακτηρίστηκε μνημείο Παγκόσμιας Πολιτιστικής Κληρονομιάς της UNESCO το 1979. As ready as I can be this time. I'll be running free. My heart is rising. I'm taking it step by step. I'm running and running. I'm not slowing down just yet. There are flowers in springtime. Red the color of blood through my veins. Blue is the color of when you were leaving. Tell me, let me know what you feel inside. 'Cause you don't know. Δεν θα φεύγαμε από την Elgem εάν δεν μπαίναμε σε ένα εργαστήρι ψηφιδωτών. Θέλαμε να δούμε πώς τα φτιάχνουν. Όλα τα μαγαζιά της πόλης πουλούν καταπληκτικά έργα τέχνης με σχέδια εμπνευσμένα από τη ρωμαϊκή εποχή και όχι μόνο. Προς έκπληξή μου, τα ψηφιδωτά τα φτιάχνουν κυρίως γυναίκες, αν και είναι πολύ δύσκολη και σκληρή χειρονακτική εργασία. Some people say that the path you are choosing only leads to where you want to go. Some people say you forgive and forget, but tell me, let me know what you feel inside. 'Cause you don't know me by name. You don't know me by name. It's like you don't know me by name anymore. Καλημέρα! Καλημέρα. Τώρα μην ρωτήσετε σε ποια πόλη είμαστε, δεν θυμάμαι. Δεν τα ξέρουμε. Ήταν πολύ επεισοδιακό το ξημέρωμα σήμερα. Σήμερα ήταν όπου φύγει, φύγει. 4 η ώρα το πρωί. Πολύς. Open, police. Εντάξει, γνωρίζουμε πως μπορούμε να προστατεύσουμε τη νύχτα μας και το πω μέχρι στιγμής δεν είχαμε κανένα πρόβλημα όλους αυτούς τους μήνες. Απλά εχθές δεν μπορούσαμε να συνεχίσουμε να κάνουμε όλα αυτά τα χιλιόμετρα και αποφασίσαμε να μπούμε, βασικά μας έβγαλε ο δρόμος σε μια πόλη και έπρεπε να μείνουμε κάπου κοντά στην Εθνική Οδό για να μπορούμε να συνεχίσουμε. Δυστυχώς δεν πρέπει να το ξανακάνουμε, γιατί όταν κάθεσαι, ενώ είμαστε σε καλό σημείο, για κάποιο λόγο σε σποτάρει η αστυνομία, αλλά εδώ η αστυνομία δεν είναι σαν την ευρωπαϊκή αστυνομία ή την αμερικάνικη αστυνομία. Έχει διάφορα άλλα connection, επαφές
Πώς να το πω, δεν ξέρω. Έχει άλλους στόχους βασικά. Μας σταμάτησε θεωρητικά για να μας πει ότι δεν είμαστε σε κάποιο σημείο που είμαστε ασφαλείς. Δεν μας σταμάτησε, μας ξύπνησε. Ναι, σωστά. Ακόμα δεν έχω πιει τον καφέ. Λοιπόν, μας ξυπνήσανε άρον-άρον να μας πούνε ότι δεν είμαστε ασφαλείς και ότι πρέπει να πάμε κάπου αλλού. Τους είπαμε εντάξει, θα συνεχίσουμε τον δρόμο μας και θα πάμε εκεί που είχαμε σκοπό. Δεν ήταν αυτό που θέλανε ακριβώς, αυτό που θέλανε ήταν χρήματα. Αρνηθήκαμε ότι έχουμε χρήματα, ψάξανε το βαν, δεν βρήκαν κάτι που να τους... τους γυάλισε το βαν, αλλά δεν βρήκαν κάτι που μπορούσαν να πάρουν. Δεν ήταν επιτακτικό, δώσε μου τόσα χρήματα, αλλά είναι αυτό το δώσε μου κάτι, δώσε μου κάτι ρε παιδί μου, δώσε μου κάτι. Ναι. Δώσ' μου κάτι. Του λες δεν έχω κάτι, δώσ' μου κάτι. Δώσ' μου τσιγάρα, δώσ' μου... Μέχρι που καταλαβαίνεις ότι δεν θα φύγουν, εάν δεν τους δώσεις κάτι για να φύγουν. Κατά τα διαβατήρια δεν φεύγουν. Λοιπόν, οπότε κάτι πρέπει να δώσεις και να... Τους δώσαμε 20 δινάρια, χαρήκανε, θέλαν χειραψία, δεν τους έκανε που τους έδωσε το αριστερό χέρι, θέλαν το δεξί. Φοβήθηκαν μην χαλάσει το προξενείο, φαίνεται. Και πάμε για άλλα. Όχι. Μας είπαν ότι μη φύγετε, εντάξει, μπορείτε να κοιμηθείτε εδώ. Εμείς θα σας προστατεύουμε. Είχαμε και προστασία. Εν πάση περιπτώσει ήταν εμπειρία. Ήταν λίγο σοκ, αλλά ήταν εμπειρία. Εμείς ζήσαμε πολλά χρόνια στη Μέση Ανατολή. Υπάρχουν ανάλογες εμπειρίες, αλλά όχι τέτοιου τύπου, γιατί και στο Ντουμπάι και στη Σαουδική Αραβία και σε κάποια άλλα κράτη, Μπαχρέιν κτλ. Η αστυνομία δεν σου μιλάει έτσι. Ναι, μεν μπορεί να είναι πιεστική κτλ., αλλά δεν θα σου πούνε δώσε μου λεφτά ή τέλος πάντων τέτοια πράγματα. Εδώ ήταν κάπως έτσι. Πάμε παρακάτω. Εντάξει. Καλημέρα. Καλημέρα σας.
ξημερώσαμε στην πόλη Ταταουίν, ένα άγαρβο ξημέρωμα. Μας ξημερώσατε και δηλαδή. Όχι το πρώτο άγαρβο ξημέρωμα εδώ στην Τινησία. Προσπάθησαν να μας ανοίξουν το βαν κατά τη διάρκεια του ύπνου μας. Και τώρα να μας τα κάνουν. Ναι. Νομίζω ότι ο Δίας είναι στα κάγκελα. Κομάντο. Κομάντο. Το πήραμε χαμπάρι εγκαίρος, βάλαμε μπροστά και φύγαμε, όπου πήγε φύγει. Τι μπορείς να κάνεις. That's life. Συνεχίζουμε τώρα. Για τους λάτρες του Star Wars έχουμε έρθει σε αυτή την περιοχή. Είναι λίγο περίεργη περιοχή, αλλά σε όλη αυτή την περιοχή έχουν γίνει τα γυρίσματα του πρώτου επεισοδίου Star Wars. Οπότε θέλουμε να ψαχτούμε να δούμε πού ακριβώς γίνανε, να βρούμε τα σετ, τα παλιά και τα λοιπά, να δούμε τι υπάρχει. Αν υπάρχει. Αν υπάρχει. Έτσι. Και γι' αυτό τραβάμε αυτά που τραβάμε. Φυσικά δεν μας θέλει κανένας, τα τραβάμε μόνοι μας. Έτσι. Σημασία έχει που τους προλαβαίνουμε. Μέχρι Και στιγμής, πριν μας τι κάνουμε, μέχρι τι κάνουμε. στιγμής φεύγουμε εγκαίρως. Έχουμε αρκετές μέρες ακόμα στην Τινησία. Είναι όλες μας οι κεραίες ανοιχτές. Ελπίζουμε να τα καταφέρουμε να τελειώσουμε αυτά τα Να πούμε στο γυρίσματα. καράβι εγκαίρως. Να πούμε στο καράβι Σόι και Αυλαβής και οι τρεις. Πάντως τα επεισόδια της Τινησίας θα είναι πραγματικά αρκετά ενδιαφέροντα. Τα λέμε μετά. Bye. Πήραμε το δρόμο για τη Σενίνη, ένα μισοκατεστραμμένο χωριό των Μπέρμπερ. Η Σενίνη και η γύρω περιοχή της Τατατουίν συνδέονται με τη σειρά κινηματογραφικών ταινιών Star Wars. Πολλές σκηνές για τις ταινίες γυρίστηκαν στη γύρω περιοχή. Ένα από τα φεγγάρια του πλανήτη καταγωγής του Luke Skywalker ονομάστηκε Σενίνη. Δεν μείναμε πολύ, γιατί έπρεπε να διασχίσουμε την έρημο πριν νυχτώσει και να φτάσουμε σε ένα κάμπ για να διανυκτερεύσουμε και να βάλουμε νερό, γιατί είχαμε ξεμείνει. Η Κατερίνα, αν και έμπειρη οδηγός, δεν τρελαίνεται για την οδήγηση. Σε αντίθεση με μένα που μπορώ να οδηγώ για ώρες και να το απολαμβάνω. Οδηγεί μόνο όταν χρειάζεται να πετάξω τον ντρόν. Αλλά σήμερα, για πρώτη φορά στην Τινησία, μου ζήτησε το τιμόνι. «Εγώ θα οδηγήσω στην έρημο», μου είπε. Για να είμαι ειλικρινής, και εγώ το απόλαυσα, αλλά και ο Δίας έδειχνε να το ευχαριστιέται.
Τώρα που βρήκαμε νερό, ευκαιρία. Κάνει αυτό, λέω, αυτό δεν κάνει. Αυτό δεν κάνει. Κανονικά, εδώ ενδιάμεσα έχουμε το φίλτρο. Αλλά στην Αφρική, επειδή δεν υπάρχει καμία πίεση στο νερό, την τελευταία φορά περιμέναμε 2-3 ώρες για να γεμίσει το νερό και δεν γέμισε καθόλου. Οπότε θα πάρουμε το ρίσκο να βάλουμε το νερό όπως είναι. Good luck! Μέχρι στιγμή δεν έχουμε πεθάνει, οπότε θα προσευχηθούμε για μια ακόμη φορά. Τελικά στην Αφρική έχουμε γίνει πολύ χριστιανοί. Είμαστε πραγματικά στο πουθενά.